Στην αρχή ήμουν ένα οικόπεδο. Πάνω μου φύτρωναν λογιών-λογιών λουλούδια και αγριόχορτα. Γύρω μου υπήρχαν χωματόδρομοι. Ένα λεωφορείο και πότε-πότε λίγα αμάξια περνούσαν από αυτούς. Γύρω-γύρω υπήρχαν μικρά σπιτάκια με μεγάλους κήπους. Τα παιδιά που έμεναν στα διπλανά σπίτια έρχονταν συχνά σε εμένα και έπαιζαν. Το αγαπημένο τους παιχνίδι ήταν το κουτσό. Επίσης έπαιζαν κρυφτό και θυμηγητό. Πόσο πολύ χαιρόμουν να ακούω τις χαρούμενες φωνές των παιδιών. Πόπο, τι ωραία που βολεύουμε εδώ πέρα. Πρόσεχε, οι ρίζες σου με γαργαλάνε. Πόπο, στις ομορφιές σου είσαι σήμερα. Α, ευχαριστώ, και εσύ το ίδιο. Ευχαριστώ και εγώ. Γεια, δες, ξύπνησαν οι μαργαρίτες. Καλημέρα σας, πώς κοιμηθήκατε? Πώς σου φαίνονται τα καινούργια μου φύλλα? Όχι και τόσο όμορφα όσο τα δικά μου. Όλα άλλαξαν όταν εγκαταστάθηκαν και άλλοι άνθρωποι στην πόλη. Έδωσαν μπουλντόζες και εσκαφείς και έσκαψαν το διπλανό οικόπεδο. Στη θέση του χτίστηκε μια πολυκατοικία. Σιγά σιγά χτίζονταν όλο και περισσότερες πολυκατοικίες γύρω μου. Στη χωματόδρομη έγιναν ασφαλτόδρομοι διπλής κυκλοφορίας. Ω, τι λίγοι που μείναμε. Για δες τι έπαθα, οι ακτίνες του ήλιου δεν φτάνουν στα φιλαράκια μου. Μόνο τείχους βλέπουμε. Α, δεν αντέχω άλλα εδώ, δεν μπορώ και να φύγω. Θα βρωμήσω όλη την πόλη. Θα τη σκεπάσω με ένα μαύρο σύννεφο και θα βρωμοκοπάει. Κοίτα τα παιδιά, πόσο ωραία ζωγραφίζουν. Παιδιά, μπορείτε να μας βοηθήσετε να διώξουμε το τέρας? Ευχαρίστως να σας βοηθήσουμε. Ερχόμαστε. Τρέξτε γρήγορα. Ας το νικήσουμε. Ωχ, την πάτησα. Ήρθε το τέλος μου. Τρέξτε γρήγορα. Φέρτε λουλούδια και δέντρα για να φτέψουμε. Φέρτε λάστιχα. Θα του ρίξουμε μπόλικο νερό. Να μαζέψουμε τα σκουπίδια. Να ζωγραφίσουμε με ωραία χρώματα τις πολυκατοικίες. Άλλο λίγο νερό και στο τέλος θα γίνει σκόνη. Μπράβο, μπράβο, καλά τα καταφέρνουμε. Το τέλος καταστρέφεται. Ζήτω!